Κύριε Θεοδωρίδη, εγώ ούτε δεν έχω διάθεση ούτε να μην τα διαβάσω, όμως πιστέψτε με, αυτό δεν είναι. Δηλαδή, η ανάγνωση όλων αυτών των αναθέσεων, από τη στιγμή που έχω δώσει, πιστεύω, στους επικεφαλής των παρατάξεων τα κείμενα, δεν υπάρχει κανένα ζήτημα παραποίηση. Και αυτό θεωρώ, ακόμα και να το λέμε. Δηλαδή, τοποθετήθηκα και ακόμα και να το λέμε ότι είναι προσβλητικό. Τοποθετήθηκα και το ξεκαθάρισα. Είπα ότι παρά το ότι είναι αναγκαίο και πιθανώς επιβάλλεται, εμείς δεν ζητάμε κάτι τέτοιο αφού δεν θα μας τα έχετε δώσει. Τότε για όλα τα θέματα. Ο κ. Μωυσιάδης. Για όλα τα θέματα. Και θέλει να τα διαβάσετε. Νομίζω ότι υπάρχει υποχρέωση ανάγνωση. Για όλα τα θέματα τότε θα πρέπει όλα να τα διαβάζουμε για να καταγράφουμε τα πρακτικά. Εάν θέλατε να κάνουμε ιδεατά, ας πούμε, ή ιδανικά σε επίπεδο δουλειά, όποιος θέλει να στα πάρει, στείλτε τα με email και στους υπόλοιπους. Στη διάθεση. Το διαβάζουμε τώρα 10 σελίδες, ας πούμε, 150 ευρώ. Να επαναλάβω κάτι, κύριε Φίσα, να διακόψω. Και να επαναλάβω κάτι προς όλους τους δημοτικούς συμβούλους. Κάλεσα όλους τους δημοτικούς συμβούλους να δώσουν τα email τους στο Προεδρείο και να στέλνονται όλες οι εισηγήσεις. Όσα email πήραμε, όλοι οι δημοτικοί σύμβουλοι έχουν τις εισηγήσεις. Και σας παρακαλώ πάλι όλοι οι δημοτικοί σύμβουλοι να δώσετε τα email σας. Ναι, κύριε Μωυσιάδη. Δύο φορές ήρθα στο γραφείο σας να πάρω τις εισηγήσεις και δεν ήρθα. Αν δεν ήμουν, τι να κάνω. Τι να κάνω, δηλαδή, εγώ δεν έπρεπε να έχω την εισηγήση για να διαβάσω τις εισηγήσεις. Να πάρω. Ποτέ δεν μου δίνει εισηγήσεις αν δεν είστε εσείς. Πρέπει να είστε παρόν, πρέπει να είστε για να πάρω εισηγήσεις. Τέλος πάντων. Σας αρνήθηκα ποτέ εισηγήσεις. Όχι, δεν μου αρνηθήκατε, αλλά έχω έρθει στο γραφείο σας και δεν βρήκα και εισηγήσεις. Έτσι. Κύριε Μωυσιάδη, τι να παίζουμε, ξεκάθαρα. Τώρα ελάτε στο γραφείο να μου δώσω εισηγήσεις. Όχι, είναι στη διάθεση. Συμπεριφορά, Προέδρου, αυτή. Στη διάθεση. Δεν κατάλαβα, ποια είναι η συμπεριφορά του Προέδρου. Η συμπεριφορά είναι μέσα στην πρόσκληση να έχω όλες τις εισηγήσεις. Όχι, κύριε Μωυσιάδη, θα έχετε ένα email να σας στείλω εισηγήσεις. Και email θα σας δώσω. Αλλά ήρθα στον προσώπο να πάρω να μου δώσετε και δύο εισηγήσεις. Έτσι, γιατί όλα δεν γίνονται. Ήρθατε ποτέ και δεν σας εξυπηρέτησα. Όχι, δεν είπα κάτι. Έστω και μία φορά. Δύο φορές ήρθα για τη συγκεκριμένη συνεδρία για να πάρω τις εισηγήσεις. Και δεν ήμουν. Βέβαια. Λέει, και τι θα έπρεπε να κάνω, δηλαδή. Εγώ τι θα απευθυνθήκατε στο γραφείο. Όχι, απευθυνθήκατε στην πρακτικογράφη και δεν σε έδωσε. Ξεκάθαρα. Εάν πήγατε να μου. Όχι, γιατί. Τότε γιατί. Γιατί θέλω να συζητήσω μαζί σας τα θέματα. Γι' αυτό τώρα, το λόγο. Τώρα, η πρακτικογράφο. Όχι, δεν φάσκω γιατί. Φάσκω συγκεκριμένα πράγματα. Ναι. Η πρακτικογράφο θα μου εξηγήσει. Που εγώ, ναι. Μπορούσε να ζητήσει από την πρακτικογράφο να πάρει τηλέφωνο και να τσίγα άμεση εσύ. Ναι. Αυτό ισχύει. Δεν θα κάνω αυτό το πράγμα που λέτε. Άλλητα. Και ποτέ δεν σε αρνήθηκα τίποτα και το γνωρίζετε πολύ καλά. Δεν είπα ότι μου αρνήθηκα. Άρα λοιπόν. Πού είναι το ζήτημα. Το ζήτημα είναι ότι δεν έχω την εισήγηση. Μάλιστα. Η ουσία. Εντάξει, για μόλις. Λοιπόν, ομόφωνα.